Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα μιλήσω για τη χρησιμότητα του μυλόξιδου στην απώλεια βάρους. Θα παρουσιάσω επίσης πόσο και πότε πρέπει να το χρησιμοποιείτε για να χάσετε βάρος και τι άλλο όφελος μπορεί το μυλόξιδο να έχει για την υγεία σας εκτός από την απώλεια βάρους. Το ξύδι έχει χρησιμοποιηθεί ως βοήθημα απώλειας βάρους για σχεδόν 200 χρόνια, αλλά υπάρχει κάτι ιδιαίτερο για το ξύδι που βοηθά στην απώλεια βάρους? Το ξύδι είναι απλά ένα αερό διάλειμμα οξικού οξέως, το οποίο απαιτεί ενέργεια για το μεταβολισμό του που επιτυγχάνεται από την ενεργοποίηση ενός ενζύμου που ονομάζεται AMPK. Η ενεργοποίηση αυτού του ενζύμου οδηγεί μεταξύ άλλων δράσεων και σε καύση των λιπαρών οξέων στο ύπαρ και στους μύες και αναστολή σύνθεσης των λιπαρών που σημαίνει ότι μειώνει τη χοληστερίνη και τα τριγλυκερίδια. Δεν είναι και άσχημα για κάτι που νοστιμεύει τη σαλάτα μας. Όλα αυτά είναι ενδιαφέροντα και χρήσιμα, αλλά για να συστήσουμε κάτι για απώλεια βάρους πρέπει να δούμε και μια πραγματική μελέτη σε ανθρώπους. Και κάτι τέτοιο έχει γίνει. Στην Ιαπωνία λοιπόν χώρισαν 150 υπέρβαρα άτομα σε 3 ομάδες. Όλες οι ομάδες ελάμβαναν ένα ποτό με την ίδια ακριβώς γεύση, αλλά στη μια ομάδα είχε οξέα και όχι οξικό οξύ και αυτή ήταν η ομάδα ελέγχου. Ενώ οι άλλες δύο ομάδες ελάμβαναν ένα ποτό που περιείχε είτε ένα κουταλάκι της σούπας μυλόξιδο είτε δύο. Σε όλους τους συμμετέχοντες ζητήθηκε να μην κάνουν τίποτα άλλο και να μην αλλάξουν τη διατροφή τους και τον τρόπο ζωής τους με κανέναν άλλον τρόπο για 3 μήνες. Στον τρίτο μήνα η ομάδα ελέγχου κέρδισε λίγο βάρος, όπως τίνει να συμβαίνει, όπως ξέρουμε όλοι, ενώ οι ομάδες που ελάμβαναν το ποτό με το ξύδι μείωσαν σημαντικά το βάρος τους. Σε σύγκριση με το εικονικό φάρμακο, οι συμμετέχοντες της ομάδας που ελάμβαναν 2 κουταλιές της σούπας ξύδι ημερησίως έχασαν 5 κιλά βάρους μέχρι το τέλος των 12 εβδομάδων. Αυτό μπορεί να μην ακούγεται πολύ, αλλά το κόστος ήταν μόνο μερικά λεπτά την ημέρα και δεν αφαίρεσαν τίποτα από τη διατροφή τους. Στα μάτια μου, και αφού έχω διαβάσει χιλιάδες τέτοιες μελέτες απώλειας βάρους, θεωρώ την απώλεια σημαντική. Επίσης, οι ερευνητές έκαναν και ένα βήμα παραπάνω και μέτρησαν την περίμετρο της μέσης των συμμετεχόντων και είδαν ότι πραγματικά η ομάδα που ελάμβανε τις 2 σκουταλιές της σούπας μυλόξιδο την ημέρα έχασε σχεδόν 2 πόντους από τη μέση και αυτό επιβεβαιώθηκε και με αξονική τομογραφία και μέτρηση του κοιλιακού λίπους των συμμετεχόντων. Άρα πρόκειται για μια απώλεια που σίγουρα μπορεί να βελτιώσει την υγεία σημαντικά. Όπως ήταν αναμενόμενο, ένα μήνα μετά τη διακοπή της κατανάλωσης του μυλόξιδου, το βάρος επέστρεψε στους συμμετέχοντες της μελέτης, αλλά αυτό ισχύει για οτιδήποτε κάνουμε για να χάσουμε βάρος. Όταν σταματάμε να το κάνουμε, το βάρος επιστρέφει. Αλλά αυτό δεν είναι και ένα επιπρόσθετο στοιχείο ότι αυτός είναι ο λόγος που το μυλόξιδο λειτουργεί? Όταν σταματάς να το παίρνεις, η απώλεια ξανεμίζεται. Όλα αυτά είναι πολύ χρήσιμα και ενώ και εγώ χρησιμοποιώ αφιλτράριστο μυλόξιδο στις σαλάτες μου σχεδόν πάντα, αν και θέλω να επιστρέψω στην ενεργοποίηση του AMPK. Ξέρω ότι η υπόσχεση της απώλειας βάρους είναι ήδη σημαντική, αλλά μπορεί το ξύδι να προσφέρει κάτι περισσότερο για την υγεία μας? Μπορεί. Σε πολλά ζώα έχει παρατηρηθεί ότι η ενεργοποίηση του AMPK ή αντίστοιχων ενζήμων οδηγεί σε σημαντική αύξηση του προσδόκιμου επιβίωσης. Δηλαδή, τα ζώα ζουν περισσότερο. Μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο και σε εμάς? Πολλοί ειδικοί που ασχολούνται με την παράταση της ζωής του ανθρώπου πιστεύουν ότι κάτι τέτοιο είναι εφικτό. Μέχρι να αποδειχθεί αν έχουν δίκιο ή άδικο, εμείς δεν κάνουμε τίποτα να νοστιμεύουμε τη σαλάτα μας με μυλόξιδο. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να εγγραφείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.